Hello guys, σήμερα παίζουμε Escape the School, δηλαδή ένα hobby, και να δούμε άμα θα το περάσουμε. Εγώ νομίζω πως θα το περάσουμε, γιατί έχω νικήσει πολλά. Σκάσε μέρα κι εσύ! Πυρική. Μας τα έχεις ζαλίσει. Σκάσε ρε, δεν βλέπω που πάω. Οπα ρε, τι είναι αυτό? Α! Με τρώνε! Χριστός και Παναγία, τι είναι αυτό που παίζω? Πρέπει να κάνω ένα τεστ. Όχι, οπότε πρέπει να πάμε από την άλλη. Ναι. Ωραία. Ο Χριστός και η Παναγία. Λάβα λέει. Πρέπει να κάνουμε καλά στο Roblox. Και αυτό για μένα είναι πανεύκολα. Πάμε. Όχι! Πήγα πάλι γρήγορα. Θα σε κολλάμπατε ή όχι? Και πάω ξανά, όχι. Έλα τώρα! Παιδιά, τώρα δεν μιλάω πολύ για να συγκεντρωθώ. Ωραία. Ωραία. Μια κάτι. Τους έδειξε τη μηχανή ρε! Όχι, δεν είναι κάτι. Εντάξει. Κάποια πες να βρέχει. Γάμο το κερατσίνι μου. Τελικά παιδιά μπορεί και να μην το περάσουμε τώρα. Θα το περάσουμε σε ένα άλλο επεισόδιο. Άμα πιάσα αυτό το βίντεο πολλά likes. Θα κάνω και part 2. Όποιος θέλει. Όπα, ο Έρος 35-3-2. Κι εγώ κάνω με τυχαίους αριθμούς. Τζον 1, 2, 3, 4, 5, 6. Τέλειο. Θα πρέπει να βάζεις τυχαίους αριθμούς στο όνομα και κάνεις τον κάποιο. Σε αυτά ειδικά πρέπει να κρατήσεις ησυχία, είμαι ο χειρότερος. Οπα. Κολλήσει! Κολλήσει και πηδά σταμάτητα! Βοήθεια, τι θα κάνω ρε! Βοήθεια, τι θα κάνω, μου κόλλησε! Βοήθεια! Δεν νομίζω ότι θα περάσω έτσι. Χριστός και πάει. Θα σταματήσεις ρε! Βοήθεια! Θέλουμε παιδιά. Reset character. Πάμε λίγο ένα reset. Αχ, ευτυχώς. Άντε. Δεν θα τυχώ να κάνω αυτό. Δεν έλεγα παιδιά. Μπορείτε να το βλέπετε και να είτε εντάξει σιγά το δύσκολα. Αλλά εντάξει, εμείς που έχουμε εδώ που δεν έχουμε και τόσο καλό ίντερνετ. Τι να κάνουμε κι εμείς? Gym class. Να κάνω γυμναστική. Να γίνω ένας από... Οπα ρε! Σκάσε! Ο Έλληνας γυμναστής. Τι κάνεις ρε, προχώρα! Ας τα κορδόνια σου και προχώρα! Τι! What? Τι
Τι έγινε ακριβώς? Ακριβώς τώρα τι έγινε? Και τώρα θα πεθάνει. Δεν θα πεθάνει. Έλα τώρα! Τι έπαθα και πεθαίνω! Παιδιά, πες να πάρω κανένα κρίτς. Να πέφτανα ξανά! Γρήγορα! Παιδιά, είναι δύσκολο. Όχι πάλι να μου λαγκάρει! Όχι πάλι να μου λαγκάρει! Παιδιά, εγώ δεν προλάβω να κάνω αυτά ούτε στο 6. Αυτό είναι το ενοχλητικό. Μέσα που δεν κάνεις τίποτα. Και τι κάνει. Παιδιά, τώρα εγώ εκνευριστεί. Φουλ. Πάμε πάλι ένα reset character. Γιατί παίρνει να πάω κανένα κεφαλικό σε λίγο. Εσύ τώρα τι κάνει. Τι ξέρεις. Bro, τι ξέρεις. Τι ξέρω πάπα να κοιμαλάκι. Τι έκανα πάλι! Άμα μου ξαναραγκάρει. Τι! Έμεσα αυτός εκεί που ήμουν και εγώ ρε. Έμεσα και αυτός εκεί που ήμουν εγώ και δεν πέθανε. Εγώ τι έκανα! Άντε γαμίσου. Άντε γαμίσου. Παιδιά, το κλείνω για τώρα γιατί έκανα μαλακία εδώ. Παιδιά, θέλω να ακούσετε τι έκανα. Έτρωγα εγώ ένα ζελέ τώρα, δεν καταλαβαίνετε εσείς, δεν από το σβητάκο και δεν έπεσε στο καναπέ. Βλέπω ξύλο τώρα του πατέρα μου. Πήρα το μαξιλάρι χέστηκα πάνω μου. Γρήγορα ρε. Ωραία, θα στεγνώσει και δεν θα καταλάβει τίποτα. Συνεχίζουμε εμείς. Συνεχίζουμε τη μεγάλη μαλακία. Παιδιά, το κλείνω γιατί δεν μπορώ. Εμώ την κατεμία μου μέσα.